Έχουμε μαζί μας τον Γιώργο τον Κουντουριώτη. Ο Γιώργος αγωνίστηκε σήμερα μετά από 3 μήνες στην 11η του Χαραβιακού λόγω στρατιωτικής θητείας. Γιώργο, ποιες είναι οι εντυπώσεις σου μετά από τη συμμετοχή σου σήμερα στον αγώνα? Είχα πάρει άδεια από το στρατό για το Πάσχα κιόλας και πήρα και μερικές δικές μου μέρες για να κάνω προπόνηση. Να είμαι έτοιμος και για αυτό το παιχνίδι που χρειαζόμουν να παίξω μερικά λεπτά για να έχω αγωνιστικό ρυθμό και για το μεγάλο τελικό της Μεγάλης Πέμπτης, το οποίο περιμένουμε πώς και πώς. Μια και αναφέρεσαι στο μεγάλο τελικό, είναι ο αγώνας της χρονιάς για την ομάδα φέτος, που βρέθηκε εκτός στόχου πρωταθλητισμού. Πώς το βλέπεις το παιχνίδι αυτό? Θα κρυφθούν στις λεπτομέρειες. Είναι δύσκολο παιχνίδι. Το Εγάλεο το έχουμε δει, μας ξέρει, το ξέρουμε. Έχουμε παίξει 3 φορές μαζί του και θα παίξουμε άλλη μία τέταρτη. Έχουμε χάσει και τις 3 φορές δυστυχώς. Ελπίζω να μας βοηθήσει και η τύχη και να είμαστε και εμείς καλά για να κερδίσουμε σε αυτό το παιχνίδι. Είναι ένας αγώνας με 2 ομάδες με μεγάλη ιστορία, και ο Εγάλεο και ο Χαραβιακός. Σου εύχομαι καλή επιτυχία αγωνιστικά και προσωπικά στη συνέχεια μέχρι να απολυθείς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.